Καλημέρα. Μπορώ να σας κάνω μία ερώτηση? Ναι, φυσικά. Μήπως γνωρίζετε πού βρίσκεται το ξενοδοχείο Summertime? Ναι, γνωρίζω. Μήπως θα μπορούσατε να μου δείξετε? Ναι, θα πάτε πρώτα ευθεία, μετά θα στρίψετε αριστερά στο πρώτο στενό, ύστερα θα πάτε πάλι ευθεία και τέλος θα στρίψετε δεξιά. Και φτάσατε. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Γεια σας. Γεια σας. Είστε έτοιμοι να παραγγείλετε? Ναι, είμαι έτοιμη. Τι θα πάρετε? Για ορεκτικό θα ήθελα να πάρω μια χωριάτικη σαλάτα. Εντάξει. Και για κυρίως πιάτο, τι θα θέλατε να πάρετε? Για κυρίως πιάτο θα ήθελα παστίσιο. Εντάξει. Θα θέλατε να πάρετε και ένα επιδόρπιο? Τι θα μου προτείνατε? Θα σας πρότεινα μία καρυδόπιτα. Είναι πολύ νόστιμη. Ωραία, αυτό θα πάρω. Τι θα θέλατε να πιείτε? Ένα ποτήρι κόκκινο κρασί παρακαλώ. Ωραία, ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο Summertime. Πώς θα μπορούσα να σας βοηθήσω? Θα ήθελα να κάνω μια κράτηση. Θα θέλατε ένα μονόκλινο ή ένα δίκλινο δωμάτιο? Ένα δίκλινο παρακαλώ. Θα μπορούσα να έχω το όνομά σας? Χριστίνα Γαβριήλ. Πόσα άτομα θα είστε? 2. Για πότε θα θέλατε να κλείσετε το δωμάτιο? Για 3η 1 Ιουνίου. Για πόσα βράδια? Για 4. Αυτό κοστίζει 240 ευρώ. Πώς θα θέλατε να πληρώσετε? Με κάρτα. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Καλημέρα. Μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση? Μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση? Γεια σας. Ναι, φυσικά. Λοιπόν. Ναι, πρώτα θα πάτε ευθεία. Πάμε πάλι.